καλή σας μέρα. Στο μικρόφωνο για τις ειδήσεις η Αγγελική Μπαλάσκα. Συνεχίσει σκέψεις έχει ο Πρωθυπουργός με υπουργούς, ενώ βρίσκεται σε επικοινωνία με τους κυβερνητικούς εταίρους και ευρωπαίους ηγέτες, ώστε να βρεθεί αμοιβαία αποδεκτή λύση για όλα τα θέματα της διαβούλευσης με την Τρόικα. Αρνητική παραμένει η Δημοκρατική Αριστερά για το πακέτο μέτρων, καθώς χθες η κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματος τόνισε ότι δεν θα ψηφίσει τις αλλαγές στα εργασιακά, εκτιμώντας ότι υπάρχουν ακόμη σημαντικές εκκρεμότητες. Σύμφωνα με πηγές από το ΠΑΣΟΚ, σε συνομιλία με τον Ευάγγελο Βενιζέλο, ο Φώτης Κουβέλης άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να ψηφίσει τελικά τα εργασιακά αν υπάρξουν περαιτέρω βελτιώσεις. Την ολοκλήρωση της διαπραγμάτευσης για τα νέα μέτρα και την υπαναχώρηση της Τρόικας σε δύο βασικά ζητήματα στα εργασιακά ανακοίνωσε ο Υπουργός Οικονομικών, τονίζοντας ότι το πακέτο έχει κλείσει, κάτι που θα γνωστοποιηθεί και στο σημερινό Euro Working Group. Ο κ. Φουρνάρας διευκρίνησε ότι την επόμενη εβδομάδα θα έρθουν στη Βουλή ένα νομοσχέδιο με τα προαπαιτούμενα